Ναι. Ναι, καλημέρα σας. Γεια σας. Ο κύριος Αποστόλη. Ναι. Γεια σας. Πούλο ονομάζομαι. Καλώ από τον επαγγελματικό οδηγό του Πειραιά. Α, μάλιστα. Είχαμε περάσει πριν το 15 Αύγουστο και σας είχαμε αφήσει τον οδηγό μας. Δεν ξέρω αν του έχετε ρίξει κάποια ματιά να μου πείτε τις εντυπώσεις σας. Τι είναι, περιοδικό? Είναι επαγγελματικός οδηγός του Πειραιά που βγαίνει κάθε χρόνο και σας πήρα για να κλείσουμε ένα ραντεβού ώστε να συζητήσουμε τις δυνατότητες προβολής που έχετε μέσω του οδηγού μας. Που έχουμε εμείς. Ναι. Ξέρετε που έχετε πάρει. Δώρα, ιαλικά, φωτιστικά, μικροέπιπλα, οικιακά ή εποχιακά. Ωραία. Μπορούμε να συζητήσουμε άμα θέλετε για κάποια διαφήμιση. Απλά δεν ξέρω τώρα πώς το έχετε στο μυαλό σας. Εμείς αυτόν τον καιρό προβάλλουμε πιο πολύ τα ιαλικά. Ωραία, ναι, μια χαρούλα. Δηλαδή θα ήθελα να είναι κάτι πάνω σε αυτό. Τα δώρα λίγο ας τα αφήσουμε, πέρασε το καλοκαίρι, πάει για Χριστούγεννα καλύτερα. Λογικό. Ναι, άλλη μόνο. Ιαλικά, γιατί τώρα βλέπετε γίνονται και κρίξεις, είδα στο κέντρο της Αθήνας, σπάνε, γενικά είναι λίγο της μόδας τα ιαλικά. Σπάσαν κάτι τζάμια στο χρηματιστήριο, είδα. Τέλος πάντων, γενικά έχει πέρασει το τζάμι και θα θέλαμε να τα προβάλλουμε, αλλά αν γίνεται σαλόνι. Σαλόνι, φυσικά, ό,τι θέλετε μπορούμε να κάνουμε. Σαλόνι. Έχουμε ένα ραντεβού για να δούμε τις δυνατότητες που έχετε από κοντά. Είναι ευρύχωρο το σαλόνι σας? Ναι. Δηλαδή, πόσο επί πόσο? Τώρα τα εκατοστά δεν τα γνωρίζω ακριβώς. Μάλιστα. Σκρίνιο παίρνει μέσα? Σκρίνιο. Ναι. Τι είναι αυτό? Το σκρίνιο? Α, δεν είστε του επαγγέλματος, γι' αυτό εμείς τα ξέρουμε εδώ που τα φτιάχνουμε. Σύνθετο? Ναι, φυσικά τι μπορούμε. Α, ησύχασα. Εντάξει, πείτε το, γιατί νόμιζα δεν χωράει. Γιατί τώρα σαλόνι χωρίς σύνθετο, τι να σου πω, είναι σαν να λέμε ραδιόφωνο χωρίς πορτοσάλτε. Ναι, φυσικά. Αυτό αφορά το χώρο που θα κλείσετε. Δηλαδή, άμα μου πείτε ότι θέλετε ένα 8, δεν μπορούμε να τα βάλουμε όλα αυτά μέσα. Ναι, το καταλαβαίνω, το καταλαβαίνω. Μάλιστα. Να κάνω μια ερώτηση. Ναι. Τι κόστος έχει η διαφήμιση? Οι τιμές ξεκινάνε από 190 ευρώ που είναι το 1,8 και μετά πάμε στην ολοσέλιδη που είναι στα 640. Πόσο? Μ' ακούτε? Ναι, η καρδιά μου με πιάσε. Πόσο? 640. 640 για μια σελίδα στον οδηγό του Πειραιά. Στο TV Zapping πόσο θα μου παίρνανε? Καλύπτει όλη την ομορφιά του Πειραιά, δεν είναι τοπικός οδηγός του. Α, μπερδεύτηκα. Ναι, νόμιζα ότι είναι εκεί στο Δημοτικό Θέατρο απ' έξω μόνο. Όχι, καλύπτει την ομορφιά. Εντάξει, τώρα που ησύχασα, πάω να τραβήξω χρήμα. Να ρωτήσω κάτι. Πείτε μου. Εσείς το τηλέφωνο που το βρήκατε το δικό μας? Είχαμε περάσει και σας είχαμε αφήσει οδηγό και κράτησαμε την κάρτα σας. Σε ποια διεύθυνση ήρθατε, γιατί έχουμε και άλλο υποκατάστημα με ιαλικά και εκείνο? Έχω ένα στην Πραξιτέλου στην Νάπολη, έχω στην Πέτρου Ράλη Νίκαια. Πήρα και στα δύο και από την Νίκαια μου είπαν να πάρω σε αυτό το σταθερό. Εσείς που ήρθατε και αφήσατε τον οδηγό, στην Νίκαια ή στην Πραξιτέλους? Στην Νίκαια. Στην Νίκαια. Γι' αυτό εξηγείτε, ναι. Τώρα τον βλέπω τον οδηγό, μπράβο, ναι. Ωραία. Τον βλέπω, ναι, γιατί εγώ είμαι στην Πραξιτέλου συνήθως, το άλλο κατάστημα, αλλά τώρα είδα την αλλογραφία, ναι. Οδηγός λέει πάνω και έχει και έναν με ένα τιμόνι. Ναι. Πραγματικός οδηγός Πειραιά γράφει. Ναι, τι άλλο θα ήταν. Θεσσαλονικού. Μάλιστα. Το όνομά μου που το βρήκατε, γιατί πήρατε εμένα συγκεκριμένα? Σας είπα, πήρα στα άλλα δύο καταστήματα, ζήτησα τον υπεύθυνο και μου είπανε θα πάρει του 48-00170 και θα ζητήσει τον κύριο Αποστόλη. Διάνα. Μια χαρά σας φτιάξανε. Λοιπόν, βάλε Sky αύριο, το μεσημέρι, 1 με 2. Δεν θα είμαι σπίτι, δουλεύω. Τι θα δείξει? Βάλε που σου λέω στο ραδιόφωνο, σε αφορά. Εμένα. Εσένα. Δεν βάλει διαφήμιση στο ραδιόφωνο. Μεγάλη, ολοσέλιδη. Το ραδιόφωνο, ολοσέλιδη. Τελείως, σαλόνι. Λοιπόν. Ωραία, μια χαρούλα. Τέλος πάντων, θα το κανονίσουμε το ραντεβού. Επιμένεις. Βάλε Sky 1 με 2 και πάρε με αύριο. Όχι, έγινε. Ευχαριστώ πάρα πολύ.